Να πούμε δύο λόγια και μετά να υπογράψουμε. Εγώ ήθελα να πω ότι είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που είσαστε ο 150ος συνεργάτης μας. Με την Κύπρο ιδιαίτερα έχουμε πάρα πολύ καλές συνεργασίες και με την εθνική τηλεόραση και με άλλες τηλεοράσεις και διαδικτυακούς ιστοτόπους, και για μας είναι πραγματικά τιμή να έχουμε το πρακτορείο το κυπριακό σαν συνεργάτη μας, και πιστεύουμε ότι αυτή η συνεργασία μόνο δεν θα είναι απλώς μια συνεργασία που θα υπογραφεί στα χαρτιά, αλλά θα είναι μια συνεργασία ουσίας, και αυτή θέλουμε να είναι. Εγώ θα ήθελα να πω με τη σειρά μου ότι είναι τιμή για τον Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων αυτή η συνεργασία που ξεκινά με τους καλύτερους Ιωνούς. Εμείς προσβλέπουμε πάρα πολύ στη συνεργασία αυτή. Το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων είναι πολύ μικρό, ίσως από τα μικρότερα στην Ευρώπη. Όμως είναι στο στάδιο τώρα που θα αρχίσει να εισέρχεται και αυτό το πρακτορείο στα πολυμέσα. Είναι η πρώτη υπογραφή που κάνουμε με μια τέτοια υπηρεσία. Για μας είναι πολύ σημαντική αυτή η συνεργασία, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Πιστεύω ότι και το ΚΙΠΕ, το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων, αλλά και κατ' επέκταση τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Κύπρου, θα έρθουν με αυτόν τον τρόπο πολύ πιο κοντά στην Ευρώπη, πολύ πιο κοντά στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ήθελα να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για αυτή τη συνεργασία, σε εσάς προσωπικά, στην υπηρεσία σας εδώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Κύπρο, γιατί μέσα από αυτούς είμαστε σήμερα εδώ. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Σίγουρα προσβλέπουμε σε μια πολύ σημαντική, στενή και αγαστή συνεργασία προς κοινό όφελος. Και εμείς αυτό προσβλέπουμε, και ελπίζουμε ότι μέσω του Πρακτορείου Ειδήσεων, του Κυπριακού Πρακτορείου Ειδήσεων, θα μπορέσουμε να έρθουμε κοντύτερα στον πολίτη, στους πολίτες της Κύπρου, και αυτός είναι ο στόχος μας. Και εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω το Γραφείο της Λευκωσίας, το Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, γιατί πραγματικά είναι ένα από τα πιο δραστήρια γραφεία και μας έχει βοηθήσει πολύ στις επαφές μας με τα μέσα ενημέρωσης στην Κύπρο. Εύχομαι η υπογραφή που θα βάλουμε αυτή να είναι καλορίζικη, μια και είναι η πρώτη για σας, και να έχετε και άλλες καλές και καρποφόρες συνεργασίες στο μέλλον. Είμαι και εγώ σίγουρος ότι μέσα από αυτή τη συνεργασία ο Κύπριος πολίτης, που είναι από τους πιο πρόσφατους πολίτες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην αγκαλιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά μέσα από αυτή την υπηρεσία είμαι σίγουρος ότι θα γνωρίσουμε πολύ περισσότερο την αποστολή, το έργο και τις δραστηριότητες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και γενικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωραία. Άρα ας υπογράψουμε συμφωνία. Το ένα αντίγραφο το κρατάτε εσείς και το άλλο το κρατάμε εμείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και μπορούμε να ανταλλάξουμε. Βεβαίως. Σας δώσω εγώ το δικό μου. Μάλλον ξαναπάρω τώρα. Το κάνουμε έτσι. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή συνεργασία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.